Θα πήγαινες ποτέ σε reality? Φαντάζομαι όλοι λίγο πολύ με φίλους ή εχθρούς έχουμε κάνει αυτή τη συζήτηση. Το περίεργο είναι ότι φίλοι και γνωστοί ρωτάνε και εμένα. Ρε παιδιά, έχω πάει. Αδιαφορώ απλά. Κι εγώ αδιαφορούσα. Πρόβλημά σου. Αφάνταστα τι λυπάμαι. Αλήθεια σου, είσαι ο πιο κακός άνθρωπος που έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Μου κάνει κάτι, πες μου ρε παιδί μου. Δεν καταλαβαίνω την έκρηξή σου. Πες μου ρε παιδί μου. Του έχω κάνει κάτι. Μόνο αυταρέσκονται ορισμένοι. Και τρελαίνομαι. Φωτεινούλα, φωτεινούλα. Τι πάει να πει φωτεινούλα? Μη είπε με κανένας ασπασούλα. Με τη φωτεινή. Απαξιό. Ξέρεις τι πάει να πει? Για μένα δεν μετράει καθόλου σαν άνθρωπος. Θα μου πεις τόσο κακιά μπορεί να είσαι? Δεν είμαι κακιά. Αυτή είναι η θέση μου. Τελείωσε ρε παιδί μου, δεν τη βλέπω. Αλλά πρόσεξε, το κακό το μάτι με ενοχλεί. Ναι. Τρελαίνομαι, τα παίρνω. Δεν εκφέρει ποτέ άποψη για τίποτε, γιατί όλα είναι τέλεια, όλα είναι καταπληκτικά, όλα είναι γλυκά. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα.